Στην Ελλάδα είμαστε μια ζούγκλα. Υπάρχει μια διαφορά. Άλλο συμφωνία και άλλο πρόθεσης να συμφωνήσουμε. Το καταλάβατε αυτό το πράγμα. Έτσι. Τι έγινε χθες. Χθες έγινε μια ανακοίνωση ότι έχουμε μια πρόθεση, καλή διάθεση, ο χώρος της Εκκλησίας με την πολιτεία να βρούμε λύση σε προβλήματα που χρονίζουν σχεδόν έναν αιώνα. Όλοι τα αντιπαρερχόμεθα και τα συναντάμε μπροστά κάθε μέρα. Λοιπόν, αυτό θέλουμε να κάνουμε, να συμφωνήσουμε. Θα ακολουθηθεί μια διαδικασία. Το πρώτο ήταν η ανακοίνωση. Η ανακοίνωση αυτή μεταφέρθηκε στη Σύνοδο. Το εγκρίνουμε. Από εδώ και πέρα έχουμε να κάνουμε ένα μεγάλο αγώνα. Να πούμε στους ιερείς μας, διότι αυτοί είναι οι κυρίες οι οποίοι ανησυχούν, ότι ό,τι είναι να γίνει θα το κάνουμε μαζί. Με όλους τους ιερείς θα βρούμε τρόπο και δεν θα κάνουμε ούτε ό,τι θέλει ο Αρχιεπίσκοπος, ούτε ό,τι θέλει η Σύνοδος, αλλά ό,τι θέλει και εγκρίνει η ιεραρχία της Εκκλησίας Ελλάδος, η οποία θα συνέρθει, και ό,τι θέλει η πολιτεία που έδειξε την καλή διάθεσή της. Έτσι λοιπόν αυτός ο αγώνας ο μεγάλος. Επειδή βλέπω, και ίσως και εγώ αν ήμουν ιερεύς, να είχα την ίδια αγωνία, τι θα κάνουμε που θα πάμε, επαναλαμβάνω πάλι και να το μεταδώσετε όπως θα το πω. Ό,τι θα κάνουμε, πώς θα γίνει το ταμείο, πώς θα γίνουν λεπτομέρειες κλπ, θα είναι μέσα οι ιερείς. Και χωρίς να υπογράψουν, να συγκατατεθούν, να είμαστε σύμφωνοι με την έννοια του γενικότερου συμφέροντος, όχι των ιερέων μόνο, των αρχιερέων, αλλά του λαού μας. Δεν θα γίνει απολύτως τίποτε. Δεν το κάνουμε για να γίνουμε πλουσιότεροι. Το κάνουμε για να βάλουμε μια τάξη σε μερικά πράγματα επιτέλους. Μιλάμε για ένα πλούτο πολύ μεγάλο κλπ. Εμείς λέμε είναι παραμύθι. Και έρχομαι πάλι και το παραλαμβάνω. Πλούτος σαν κάρβουνο που είναι κάπου πεταμένος και το παίρνει όποιος θέλει. Ναι. Πλούτος όμως που αξιοποιείται δεν υπάρχει. Ερχόμαστε λοιπόν να τακτοποιήσουμε αυτό το πράγμα. Δεν θα κάνουμε απολύτως τίποτε εάν δεν καταλήξουμε σε ένα σημείο που όπως θα το ήθελαν οι ιερείς και όπως θα διαμορφωθεί, τι ανάγκες θα υπάρχουν και όλα θα αποβλέπουν σε μια ειρηνική πορεία όλων μας και για το συμφέρον όλου του λαού μας και επομένως και του καθενός από εμάς. Αυτό είναι το γενικότερο. Αν θέλετε κάτι άλλο να ρωτήσετε. Για πότε θα γίνει μακάρι. Έχει, θα εξαρτηθεί τώρα και γρήγορα. Γρήγορα. Τέλος του μήνα. Μπορεί να είναι και πιο μπροστά από τις γιορτές. Δεν το ξέρω. Υπήρχαν και σκληρές φωνές από ιεράρχες όπως του Άγιου Καλαβρίτων, ο οποίος έκανε λόγο για προδοσία. Δεν έπρεπε να έχει ενημερωθεί η ιεραρχία. Εγώ θα ήθελα να μου πείτε. Ας να μην μου πείτε. Ποια είναι η προδοσία, για πέστε μου. Τότε έρχεται ο Πρωθυπουργός και ο Αρχιεπίσκοπος σε μια προσπάθεια και λένε από τη μια πλευρά μας λέτε ότι είμαστε πάμπλουτοι και από την άλλη πλευρά εδώ όταν μας ζητάει κάποιος κάτι λέμε δεν έχουμε να σας δώσουμε. Δεν κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Δεν κοροϊδευόμαστε όταν βλέπουμε ότι μια περιουσία τεράστια είναι ένα νεκρό σημείο, είναι ένα κάρβουνο που δεν δίνει τίποτα. Αλλά δίνει κάθε φορά την ευκαιρία σε μερικούς που είναι έξυπνοι, που έχουν δυνατότητα να μπαίνουν και να τα καταπατούν και το δικαστήριο να μας δίνει απόφαση. Επιτέλους, το κατάλαβα, η συζήτηση αυτή έγινε αντιληπτό, ότι πρέπει να βάλουμε μία σειρά. Αυτό κάνουμε. Το ανακοινώσαμε προς το λαό μας, τους χειρικούς μας όλους. Βλέπουμε ότι μπορεί κάτι να γίνει. Θα προχωρήσουμε στην ιεραρχία. Θα δούμε, θα ακούσουν τι μου απόψεις, ότι είναι προδοσία, ότι δεν είναι προδοσία, θα εξηγήσουμε. Και στις λεπτομέρειες, επειδή μας ενδιαφέρει, θα το πάνω από πάλι, το παραλαμβάνω, ότι η ικανοποίηση των ιερέων μας που έχουν αγωνία, δεν δικαιολογείται, διότι ό,τι κάνουμε θα το κάνουμε μαζί. Η αγωνία που είχατε για το ουδέτερο θρησκευτικό κράτος και τι σημαίνει αυτό πρακτικά, λύθηκε, διευκρινίστηκε. Έδωσε απάντηση, το λέει και το ανακοινωθένα, δεν έκανε λάθος. Έδωσε απάντηση ο ίδιος ο Πρωθυπουργός ότι το κράτος είναι ο εγγυητής
για όλους τους Έλληνες και ο κάθε Έλληνας θρησκεύει με το δικό του τρόπο. Είναι ορθόδοξος, δεν είναι ορθόδοξος κλπ. Δεν μπορεί το κράτος να κάθεται και να είναι αστυνόμος για τον καθένα. Πρέπει μερικά πράγματα να τα καταλάβουμε. Επομένως, μην επαναλαμβάνουμε τέτοια πράγματα. Είναι μία αρχή μιας προσπάθειας που πιστεύουμε ότι θα καταλήξει σε ένα καλό αποτέλεσμα με τη συνεργασία όλων μας. Και σήμερα θα έλεγα που είμαστε, νομίζουμε ότι βάλαμε το νερό στο αυλάκι.